Γεια σας παιδιά, Τσιχιάν 24 εδώ, Τσιχιάν 23 εδώ πέρα, λάθος, sorry. Και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Έχω πάει ήδη Gold 2 και θα προσπαθήσω να πάω τουλάχιστον στα μισά από το Gold 2. Πήγα πριν λίγο, έπαιξα η αγαπημένη μου Brawler, την έχω πάει και level 10 νιτζάκι. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια επίσης ποια είναι η πιο συγκεκριμένη σας Brawler και το έχετε και εμένα από τους αγαπημένους μου που έχω είναι η Τζάκι, τους που δεν έχω, Edgar και Grom, γιατί είναι ό,τι καλύτερο. Πάμε rank! Bounty πρώτη πίστα. Λοιπόν, μην κράζετε επειδή δεν έχω πολλούς brawler που μπορώ να παίξω μαζί τους rank. Άλλοι έχουν, άλλοι δεν έχουν. Εγώ έχω αυτό. Ο άλλος είχε 11 με Hypercharge Crow. Αν θέλει θα τον πάρει το παιδί. Μας δίνει τους brawlers του. Μπράβο γορίνα μου. Έκανες σωστή επιλογή. Μας έδινε τους brawlers του να φανταστώ. Έχουν κανένα Diamond. Έχουν Diamond. Kit κιόλας, αλλά δεν θυμάμαι τι είδους κίνηση κάνει η Kit στα Super για να μπορώ να κάνω τίποτα. Γι' αυτό Kit low και ψόφισα. 2-1 χάνουμε. Όλος είναι μάγιας. Κολλάω. Αυτή είναι η απάντηση. Κολλάω. Φύγε από εδώ με τη Super σου. Κάτσε να σταματήσει Super. Ωραία. Πέτα ρε, πέτα, έλα εδώ. Dead. Ψόφα. Δεν πρόλαβα. Έχω κι άλλη Super, όχι. Ρε φίλε, τρέχα. Πρέπει οπωσδήποτε να φας καμιά έμς. Όχι ρε φίλε. Εκεί τον top. Εγώ είμαι κάτω. Πήγα ξανά Gold 1. Πόσες φορές θα πάω Gold 2. Δεν έχει και μπαταρία το κινητό μου. Ρε φίλε. Χότζουν κάπως. Σε έτσι Frank on top εδώ πέρα. Frank on top ρε φίλε. On top on Frank εδώ πέρα. Έχουν και ο τύπος είναι Fame. Έχουν Spike. Είναι Fame 2 ο τύπος εδώ πέρα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Βλακεία. Έκανα βλακεία. Δεν ξέρω αν κατάλαβε κανείς τι βλακεία έκανα. Δεν μπορώ να πατήσω. Άσε με παιχνίδι. Εγώ να βάλω το gadget. Όχι! Τώρα θα σου πω εγώ. Dead. Κάτσε να αφήσεις τη Super. Χάλασε Super, κακό. Κακό να χάλασε Super. Ψόφισαν όλοι. Δεν μπορώ καν να χρησιμοποιήσω gadgets. Σόφα. Ο Spectre. Από τι έφαγα 6.000. Έχω Super. Ρεντάτ Λίλις. Τι ήταν αυτό πάλι. Δεν πρόλαβα να κάνω τη Super. Dead. Έκοψε 6.000, εντάξει. Ψοφίσαμε και 3, πρέπει να τρέξουμε.
Έφαγα 6.000 γενικά. Πολύ καλό. Τι έφαγα 6.000. Μπρο, θα μας περάσουνε. Μας πέρασαν. Φάτε. Όχι! Ψοφίστε. Ήταν το καλύτερο μάτς. Θα πήγαινα γκολ 2 με αυτό το μάτς ρε φίλε. Δεν είναι, αν είναι δυνατόν δηλαδή. Γράφω 5 λεπτά. Θα πάρω τι είδος hot zones. 8-bit κουβάλα, ο άλλος έχει νύτα με hypercharge. Edgar με hypercharge. Τέτοιους Diamond, πολύ ωραία. Μόρτις είναι αυτός, Μόρτις είναι. Ωραία εδώ πέρα. Μπράβο ρε Edgarίδια. Δεν θα ψηφίσω. Νόμιζα ότι είναι Μόρτις, αλλά έκανα λάθος. Το έκλειψα το κάνω. Ψοφίστε όλοι. Μπράβο ρε. Καλά, όντως Μόρτις ήταν. Φάγαμε stand. Ποιος έβαλε hypercharge. Καλά, ήρθε η ώρα να... Πατήστε τώρα 1%, είναι... Ψοφάνε όλοι. Όλα, τι γράφω σοφές. Γκολ 2. Αν παίξουμε, ναι. Now. Τώρα μιας και πήγαμε γκολ 2 νωρίς, θα παίξω 1-2 ματσάκια μας. Στελιβάρουμε. Μιας και πήγαμε γρήγορα, θα παίξουμε λίγο Brawler Champion. Team Up. Invite. Θα μπείτε? Σας παρακαλώ μπείτε. Jungle. Champions στη Jungle. Καλά, δεν μπαίνετε. Οκ, αυτό θέλετε έτσι. Τώρα θα είναι όλοι tryharders, αλλά... Δεν όλοι die. Bronze και παίζουνε champion. Έχω hypercharge. Watch out. Δεν είχα τέτοιο. Έχουν Edgar με hypercharge. Γεμίζει πολύ λίγο. Dead. Όλοι κάτι άκρη. Έχω 15.
Πες να γέμισε το Hypercharge. Γέμισε το Hypercharge. Δεν πρόλαβα. Δεν Έλα χαμότο. Δεν έχω μπαταρία. Γρήγορα. Ωραία έχουμε. Λοιπόν, δεν πειράζει, είχε πλάκα. Λοιπόν, μάγκες, πήγαμε Gold 2. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κάντε like, subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Γεια σας!